Михаите до Гаврилу. Και όταν έφτασε να πει το πιστεύω, είδε ότι κατέβηκε ο Θεός και ανέστησε το παιδί και κράτησε ο παπάς το αίμα που το γυρίσε το Άγιο Ποτήριο και σώμα, ένα τεμάτι από το σώμα του Κύριου. Τον εφεράδεψε, τον αγκάλιασε και το φίλησε και τον πήρε στον ουρανό. Γιατί γίνεται η πρώτη ανάσταση την ώρα αυτή. Είναι η ανάσταση την ώρα. Στο τέλος, αφού τελείωσε, δεν είχε να κοινωνήσει κανένα, γιατί δεν υπήρχε χριστιανός. Και κοινώνησε ο παπάς, ίσως και ο ψάτης, να κοινώνησε. Του λέει ο βασιλιάς, ο Αμφιλόχιος, θέλω και εμένα να μου δώσεις από αυτό που είπες εσύ. Γιατί εγώ είδα ότι έσωσες ένα μικρό παιδί. Και να μου δώσει και εμένα για μένα. Λέει, εσύ δεν μπορεί να κοινωνήσεις και του δίνει το αντίδωρο. Ναι, δεν μπορεί να κοινωνήσεις γιατί είσαι αβάπτιστος. Να με βαπτίσεις τώρα, είπε, και να κοινωνήσω. Και να κοινωνήσω. Δεν μπορώ εγώ, δεν έχω δικαίωμα να σε βαπτίσω, γιατί εσύ είσαι βασιλιάς και πρέπει να σε βαπτίσει ο Πατριάρχης, είπε. Πού είναι ο Πατριάρχης, είπε. Να τον φωνάσει να έρθει εδώ να βαπτιστώ, είπε. Να μην φύγω, να βάπτιστω. Και να κοινωνήσω κιόλας. Και όπως το είπε, κάλεσε τον Πατριάρχη και πήγε και φοβήθηκε ο Πατριάρχης πως τον σκοτώσει, αλλά πέφτει στα πόδια του και του φίλησε τα πόδια. Και βαπτίστηκε ο Αμφιλόχιος και πηγαίνει και δίνει αναφορά στον βασιλιά του μεγάλου τον Αμμουράτ και αυτός τον... Έλα. Όχι τίποτα, για να κλείσει το θέμα. Τι πέρασε η ώρα. Α, καλά, έχουμε δουλειά ήδη. Λοιπόν, τι γίνεται μέσα στην εκκλησία, άγγελοι και αρχάγγελοι. Τι γίνεται. Να πούμε και για τον Γαβρίλη λιγάκι, γιατί δεν μας θα ζήλειωσε, θα μας μαλώσει. Εσύ δεν είναι. Απέσει από εκεί ένα θάμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, του Γαβρίλη και του Γαβρίλη. Λοιπόν, όταν ο Ζαχαρίας ήταν στο ναό να ετοιμάσει το θυμίαμα να βγει, να θυμιάσει το λαό και τον περιμένανε. Ξαφνικά βλέπει στα δεξιά της Αγίας Τραπέζης να στέκεται ένας μεγάλος άγγελος. Και φοβήθηκε, φοβήθηκε. Του λέει ο Γαβρίλ, μη φοβού Ζαχαρία, του λέει. Μάλλον να χαρείς, διότι η γυναίκα σου θα μείνει έγκυος και θα γεννήσει ιόν, παιδί, και θα καλέσει το όνομα του Ιωάννη, του λέει. Και χαμογέλασε ο Ζαχαρίας. Τώρα λέει, και εγώ δεν μπορώ να κουνηθώ, αλλά και η γυναίκα μου είναι στήρα και υπερήλυξη, πολύ γρήγορα. Γίνεται αυτό, είπε. Επειδή δεν πιστεύει στα λόγια του Θεού, του λέει, θα μείνει κοφάλαλος έως ότου γεννηθεί το παιδί. Μέχρι που να γεννηθεί το παιδί. Και βγήκε έξω με το θυμίαμα και έκανε με νοήματα, γιατί δεν μπορούσε ούτε να μιλήσει, ούτε να μιλήσει. Έμενε κουφάδος 9 μήνες μέχρι τη γεννήθηκε στο παιδί. Όταν όμως βρισκόταν στο 6ο μήνα της κύσεως η μητέρα του προδρόμου, η Ελισάβετ, ναι, παρουσιάστηκε στη Ναζαρέτ
Γαβρίλ. Και είπε το χαίρε στην Παναγία. Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου. Ευλογημένη σου εν γυναιξή και ευλογημένος ο καρπός του Κυρίου σου. Και φοβήθηκε η Παναγία, μήπως ήταν κανένας που αυτός που γέλασε την Εύα, την πρώτη Εύα. Μη φοβούν Μαριά μου λέει, διότι έβρες χάρη παρακυρίου τα ενίσχυον και καλές τον όνομα του Ιησού. Αυτός ο Ιησούς θα σώσει τον κόσμο από την αμαρτία. Ιδού λέει η συγγενή σου η Ελισάβετ και στήρα που ήταν, τη γριά που ήταν, είναι όμως σήμερα στο έκτο μήνα της φύσεως. Δεν είναι τίποτα που δεν θα εκπληρωθεί από το λόγο του Κυρίου. Ιδού η δουλή Κυρίου είπε, γεννηθεί το κατά το ρήμα σου, να γίνει όπως το είπε. Δεν μπορούσε να την ονομάσει. Τι απάντησε να έδινε ο Αρχάγιος, δυο προσεφτά ειδέοι, βόση, χαίρε και χαριτωμένη. Δεν είχε τίποτα να σου είπε. Και σηκώνεται με τα σπουδής την Παναγία και πήγε στα ορεινά της Ιγουδαίας, όπως λέει το Ευαγγέλιο. Και μπήκε στο σπίτι του Ζαχαρία και εισπάσατο την Ελισάβετ. Και καθώς εγένετος ο σωσμός της Μαρίας προς την Ελισάβετ, εσχύρτησε το βρέφος αυτής την κυρία της εν αγαλιάσει. Και ενεφώνησε φωνή μεγάλη η Ελισάβετ. Πόθε μηνούτο ή να έρθει η μήτυρ μου, του Κυρίου μου πρόσμε. Η Παναγία ήταν, έγινε μητέρα του Θεού μετά, ήταν ίδιος αυτή. Δεν είναι ένας. Διότι εδώ καθώς εγένοντας ο σπασμός, εσχύλισε το βράψο την κοιλία μου εν αγαλιάσει. Και μακαρία η πιστεύσα στάσε ως διέσαι τελείωσης της εδωλημένης παρακυρίου. Είπε δε Μαριά μου, μεγαλύνει η ψυχή μου τον Κύριο. Διγαλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό του Σωτήρι μου. Ότι επέβλεψε την ταπείνωση της δούλης αυτού, η δού γάρα από τον ίνου μακαλούσε με πάσε έγινε. Έμεινε δε Μαριά μου, εισή μήνας τρεις, η υπέστρεψε στον οίκονα της. Και αφού επέστρεψε στον οίκονα της, την είδε ο Ιωσήφ ο Δίγιος και είπε ότι με έχει απαντήσει. Έχει κλεψίγα μας η κυρία. Νομίζω ότι ήταν κλεψίγα μου τότε. Δεν ήξερε. Αλλά ήθελε να την διαπομπέσει. Να τη δώσει διαζύγιο κρυπά. Να μην, το, να μην τη διαπομπέσει με τον μάδοχο γιατί θα τη λιωδοβόδουσαν την Παναγία. Και είπε άστο το πρωί. Την νύχτα βλέπει στον ύπνο του τον Γαβρίλ, τον Αρχάγγελο, να του λέει το Ιωσήφ, μη διστάξεις, παράλαβε Μαριάμ τη γυναίκα σου, διότι το γεννηθένι που αυτής είναι εκ πνεύματος του Αγίου και γευθείς εκ του ύπνου. Ο Ιωσήφ και έκανε καθώς τον προσέτρεψε ο άγγελος. Ναι. Λοιπόν, να το διακόψω με γραγή. Ναι, γιατί η ρεμόνα πέρασε. Ναι. Λοιπόν. Και ένα ακόμα θα πω για τον Αρχάγγελο. Γιατί έχει συνέχεια μετά. Έχει συνέχεια. Άγγελος αγραβούσι. Από το ποιμένος αγραβούσι στο Συμποσχή, τη νύχτα. Που βγάζουν τα πρόβατα να τα να κουνηθούν, να πάρουν αέρα, να κατουρίσουν, να κάνουν τα πάντα. Και είδανε τον Αρχάγγελο τον Μέγα, τον Μεγάλο Άγγελο, και φοβήθηκαν. Μη φοβηθείτε, είπε. Μη φοβηθείτε. Διότι ετέχθη μην σωτήρ σήμερα. Για είναι σωτηρικός μου. Πηγαίνετε, λέει, στο σπήλαιο της στη Βηθλέμ και θα δείτε σημείο, λέει, βρέφος σφαλαινωμένο στη φάτη των αλόγων. Αυτός είναι ο σπίτι του κόσμου.
και πήγαν το προσκύνησαν πρώτοι οι απλοί ποιμένες. Και όταν είπε αυτά στους ποιμένες ο Γαβρίλ, πλήθος αγγέλων κατέβη για τον ουρανό. Πλήθος, ναι. Να το σκέφτεται. Κάθε άνθρωπος έχει και τον αγγελό του. Και δοξολογούσαν. Και ενωθήκαν με τον μεγάλο άγγελο και ψάλανε το δόξα εν υψίσεις Θεώ και πηγής ειρήνη εν ανθρώπους αδικία. Λοιπόν, και ένα ακόμα. Το 1999 έφερε το χαιρετισμό στο Άγιον Όρος ο Γαβρίλ. Ήταν κάποιος άρρωστος μοναχός, ο οποίος διάβασε την Ευωδοθία στο κελί του. Δεν μπορούσε να πάει στην εκκλησία. Και την ώρα αυτή που λειτουργούσε μέσα στο κελί του, παρουσιάστηκε ο Αρχάγγελος, αλλά με σχήμα μοναχού. Του λέει, τι κάνεις, να ήμουν άρρωστος, λέει, και διαβάζω την Ευωδοθία εδώ. Και έψαλε την τιμιωτέραν των Χερουβίμ, από την ώρα εγώ. Ο μασχητής αυτός. Στον Άγιο Όρος έγινε αυτό. Ναι. Δεν το είπες καλά. Πώς να το πω. Θα λες άξιον εστίν ως αληθώς μακαρίζει, σε την Θεοτόκον την αημακάριξην την Παναγόμητα, και μητέραν του Θεού ημών, την τιμιωτέραν του Χερουβίμ, και δοξωτέραν στην Κρήτη του Σεραφείμ, την αδιαφθόρος των λόγων του ακούσα, την όντως του Ζεμονή. Α, ωραίο, να μου το γράψεις, είπε. Φέρε χαρτί και μολύβι, να το γράψω. Μην δεν έχω λίγο. Και βρεις μια πλάγια στρωτή. Και έγραψε με το δάκτυλο το άξιον εστίν, ο Γαβρίλ, και έγινε άφαντος. Και από τότε ονομάστηκε το μοναστήρι αυτό άξιον εστίν. Λοιπόν, με συγχωρείτε γιατί σας καθυστέρησα. Όχι, ήταν το θέμα πάρα πολύ ωραίο και από ό,τι ακούσαμε όλοι, και ιδιαίτερος εσύ που είχες, ήθελες να ακούσεις, βλέπουμε εδώ ότι σε κάθε κίνηση των ανθρώπων, αν δεν προπορεύονται άγγελοι, δεν έχουμε ελπίδα για τίποτα, ούτε για έργο καλό, ούτε για σωτηρία.